Καλησπέρα μέσα στην Κατερίνα Χριστοφιλίδου. Καλησπέρα, Ασία. Όπως φαίνεται, Κατερίνα, στο ζήτημα της αντιμετώπισης της κλιματικής αλλαγής, η λύση δεν θα έρθει από τις επίσημες κυβερνήσεις, αλλά μάλλον από την ίδια την αγορά. Γιατί όταν 40 μεγάλες ναυτιλιακές εταιρείες αναλαμβάνουν πρωτοβουλία για ενεργειακά αποδοτική ναυτιλία, αυτό σίγουρα θα επηρεάσει και την αγορά. Κάπως έτσι είναι σε τα πράγματα. Η αγορά παίρνει ρόλο. Επικεφαλής της πρωτοβουλίας Carbon War Room, όπως ονομάζεται, είναι ο Ρίτσαρντ Μπράνσον, ο οποίος πάντα μας εκπλήσει με τις πρωτοπορίες του, είτε βάζοντας πρώτους βιοκαύσιμα στα αεροπλάνα, είτε οργανώνοντας διαστημικά ταξίδια. Στην προκειμένη περίπτωση, τι έκανε? Προτείνει βαθμονόμηση των καραβιών ανάλογα με την ενεργειακή τους κλάση και στη συνέχεια προτείνεται ενεργειακή αναβάθμισή τους που μπορεί να εξοικονομήσει καύσιμο μέχρι 75%. Μεγάλες μειώσεις στις εκπομπές αερίων του θερμοκηπίου με ταυτόχρονη τόνωση της ανταγωνιστικότητας στους πιο ενεργοβόρους τομείς της παγκόσμιας οικονομίας είναι ο στόχος του Carbon War Room, μια ανεξάρτητη μη κερδοσκοπική οργάνωση που ιδρύθηκε από επιχειρηματίες. Επικεφαλής του εγχειρήματος ο πρωτοπόρος Ρίτσαρντ Μπράνσον, που ανέλαβε πρωτοβουλία για να πρασινίσει και ο χώρος της εμπορικής ναυτιλίας. Κάθε χρόνο ο παγκόσμιος στόλος εμπορικής ναυτιλίας εκπέμπει πάνω από 1 δισεκατομμύριο τόνους διοξιδίου του άνθρακα στην ατμόσφαιρα. Και εκτιμάται ότι αν τα πράγματα παραμείνουν ως έχουν μέχρι το 2050, αυτός ο κλάδος θα ευθύνεται για σχεδόν το 1/5 των συνολικών παγκοσμίων εκπομπών του αερίου. Με τεχνολογίες που ήδη υπάρχουν, ακόμη και τα παλιά ρηπογόνα πλοία μπορούν να γίνουν μέχρι και 75% πιο αποδοτικά και να βαθμονομηθούν σε κλάσεις. Όμως, οικονομικά κίνητρα για να γίνουν οι αναβαθμίσεις από τους εφοπλιστές συχνά δεν υπάρχουν, αφού συχνά δεν πληρώνουν οι ίδιοι για το καύσιμο που καταναλώνουν τα καράβια τους. Κύριο πρόβλημα είναι η έλλειψη πληροφορίας για ενοικιαστές για το πώς μπορεί να επιτευχθεί ενεργειακή αποδοτικότητα των καραβιών. Αυτό το πρόβλημα προσπαθεί να λύσει το Carbon War Room μέσω της καινούριας ιστοσελίδας www.shippingefficiency.org. Για να βελτιωθεί η αγορά χρειάζεται καλύτερη πληροφόρηση ως προς την ενεργειακή αποδοτικότητα των πλοίων. Αναδεικνύοντας αυτές τις πληροφορίες, η ιστοσελίδα με μια απλή βαθμολογία λύνουμε το πρόβλημα της έλλειψης των στοιχείων. Μπορεί να ξεχωρίσει κανείς τα καθαρά πλοία από τα μη αποδοτικά, κάτι που επιτρέπει τη βιομηχανία να παίρνει καλύτερες αποφάσεις. Η πρωτοβουλία ήδη έχει αγκαλιαστεί από μεγάλες ναυτιλιακές εταιρείες. Για εμάς είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει μια ιστοσελίδα όπου όλοι μπορούν να συγκρίνουν στοιχεία όχι μόνο για τα δικά μας πλοία αλλά για όλα τα πλοία. Στην τελική, εμείς εκμισθώνουμε πλοία στην παγκόσμια αγορά και θα ψάχνουμε για πλοία που ταιριάζουν στις ανάγκες μας. Άρα, όσο πιο γρήγορα μπορούν οι ανεξάρτητοι εφοπλιστές να προσαρμοστούν σε αυτές, τόσο το καλύτερο. Τελικός στόχος είναι οι εφοπλιστές να μπορούν εύκολα να βρουν την κατάλληλη χρηματοδότηση για την ενεργειακή αναβάθμιση των ήδη υπάρχοντων πλοίων. Κάτι που μπορεί να δημιουργήσει θέσεις εργασίας και στην Ελλάδα. Υπάρχουν πολλά πλοία εδώ στη Μεσόγειο και υπάρχουν πολλοί εφοπλιστές εδώ στην Ελλάδα. Σήμερα παίρνεις ένα πλοίο και το πας σε ένα ναυπηγείο. Επενδύεις 4 με 6 εκατομμύρια ένα πλοίο και σε 6 εβδομάδες θα καταναλώνει 30% λιγότερη ενέργεια. Έτσι δημιουργείς θέσεις εργασίας στα ναυπηγεία για την αναβάθμιση των πλοίων. Η μεταφορά προϊόντων μέσω θαλάσσης είναι ήδη πιο οικολογική από την μεταφορά τους μέσω αέρος ή ξηρός και αποτελεί κρίσιμο κομμάτι της παγκόσμιας οικονομίας. Τώρα μπορεί να γίνει το όχημα για μια χαμηλού άνθρακα στο μέλλον. Κατερίνα, τώρα το τέλος της χρονιάς είναι εποχή και απολογισμού πεπραγμένων και αυτό ακριβώς κάναμε και εμείς εδώ στο Sky σε σχέση με τις δράσεις αναδάσωσης και είναι εντυπωσιακό.